7-8 με 7-8 στα 200. Τερματίζει ο κ. Λαϊνόπουλος με 11-6 και 213, ενώ ο κ. Παρβαρής έχει κάνει 12-2 με 175. Στο διάδρομο 1 λοιπόν με το νούμερο 44 ο κ. Τσίκλης Σπύρος με ένα Audi S3 25. Και είναι μεταγραφές με το νούμερο 41 ο κ. Λουβίδας Σταύρος με ένα Citroën Saxo Turbo. Έχουν κλειδώσει και οι δύο. Τώρα μαλάκα μου κολοβάκι, κοίτα. Τώρα μαλάκα μου κολοβάκι. Τι, αυτός είναι μαλακής τώρα. Εδώ εκεί. Αυτό είναι κόλλο τα μάτια. Γίνεται το ένα μέχρι το τώρα να δώσουμε το ίδιο. Να το πάει, δεν γίνεται μαλάκα. Έχουν εκδώσει και οι δύο. Είναι 7-8 με 7-3 στα 200. Τερματίζει ο κ. Λουβίδας με 11-8 και 175, ενώ ο κ. Τσικλής έχει κάνει 11-2 με 203.